μπροστά μας το εκπληκτικό laptop NB Sony Vaio VGA NS NS31M κάθετος ST3400. Είναι ένα πάρα πολύ καλό laptop όσο αφορά την εξωτερική του άποψη που δεν παίζεται, όσο και από εσωτερικά χαρακτηριστικά. Το laptop αυτό θα δείτε αμέσως τώρα τι έχει από ένα πρόγραμμα, για να μην τα λέω κι εγώ. Για επεξεργαστή έχει τον πάρα πολύ καλό επεξεργαστή για laptop, η Dell Pentium Dual CPU T3400, κορονισμένο στα 2,166 GHz και η Level 2 chassis του είναι 1024 KB. Έχει 2 πυρήνες και 2 threads, επειδή δεν έχει τεχνολογία Hyper-threading. Διαθέτει 4 GB RAM τύπου DDR2 με ταχύτητα 667 MHz, έτσι ώστε να ανταποκρίνεται γρήγορα σε όλες τις σύγχρονες εφαρμογές. Διαθέτει μια καλή κάρτα γραφικών, η οποία μπορεί να ανταπεξέλθει σε όλα τα σύγχρονα παιχνίδια. Έχει μνήμη 256 MB, συχνότητα πυρήνα 450 και memory και συχνότητα μνήμης 700 MHz. Ο σκληρός του είναι μιας ικανοποιητικής χωρητικότητας 320 GB, έτσι ώστε να χωράει μέσα όλα τα παιχνίδια, τα βίντεο και τα έγγραφά μας. Το laptop αυτό το έχω πάρει 800 ευρώ και για την τιμή του είναι πάρα πολύ καλό. Εδώ όπως βλέπετε το έχω πάρα πολύ φορτωμένο, δεν το προσέχω καθόλου. Του έχω 154 εικονίδια στη γραμμή εργασιών και εγκατεστημένα συνολικά, όπως βλέπετε, 176 προγράμματα. Τώρα θα δείτε και τα αρχαία εφαρμογών αυτών των προγραμμάτων, που είναι πάρα πολλά θα έλεγα, θα πείτε και εσείς η απάντηση με άλλο βίντεο. Κοιτάξτε εδώ τα μετράει. Τα αρχαία εφαρμογών όπως βλέπετε είναι 91 GB, ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσό. Από τα πολλά παιχνίδια που βλέπετε εδώ πέρα. Αυτό το laptop μπορεί να σας ικανοποιήσει στις εφαρμογές γραφείου, εφαρμογές multimedia, καθώς και σε όλα τα σύγχρονα παιχνίδια, προσφέροντας ικανοποιητικές επιδόσεις. Πάμε εδώ στη δίκτυα εμπειρία στο Windows. Βλέπετε βγάζει 5,4 στον επεξεργαστή, 5,4 στη μνήμη, 4,5 στα γραφικά για κούτες αέρο, γραφικά παιχνιδιών 5,5 και πρωτεύον σκληρός, ταχύτητας μεταφορά δεδομένων 5,4. Είναι πάρα πολύ καλή απόδοση για ένα λάπτοπ. Εδώ του έχω τα καθαριστικά προγράμματά του, που όπως βλέπετε τώρα τελευταία, επειδή έφυγε μια συσκευή από τα Windows τα 7, έχει λίγο να στατωθεί εδώ πέρα. Του έχω τα καθαριστικά προγράμματα γιατί χρειάζεται να το καθαρίζω συνέχεια με όλα αυτά που του έχω. Έχει λειτουργικό σύστημα Windows 7 Home Premium 32-bit που απογειώνει τις εφαρμογές και μπορεί να παίζει με πολύ ωραία όλα τα σύγχρονα παιχνίδια. Εδώ βλέπετε διάφορους browser, games, όπως είναι PES Evolution Soccer 2010, Call of Duty Modern Warfare, την Enterprise έκδοση του Word και μια πάρα πολύ ωραία επιφάνεια εργασίας στο σύνολό της με Windows 7 Home Premium. Τα εικονίδια που τα έχετε που είναι ομαδοποιημένα έτσι, το έχω κάνει με ένα ειδικό πρόγραμμα που ονομάζεται Fences. Είναι πάρα πολύ καλό. Είναι πάρα πολύ καλό γιατί μας προσφέρει χώρο στην επιφάνεια εργασίας μας, έτσι ώστε να μπορούμε να κινούμε το ποντίκι μας και να κάνουμε ένα διπλό κλικ αν θέλουμε να αφήσουμε κάτι. Το έβαλα το Fences και έτσι είναι ωραία μοδοποιημένα, επειδή η επιφάνεια εργασίας μου είναι laptop και έχει οθόνη 15,4 inch. Έτσι γέμισε γιατί χωράει μόνο 135 εικονίδια και σκέφτηκα να του βάλω αυτό το πρόγραμμα. Γεια σας για τώρα και τα λέμε στην άλλη φορά, ίσως θα σας δείξουμε και παιχνίδια. Γεια σας.